Γεια σου, όμορφε κόσμε, ήρθα γιατί μου ζήτησες εορταστικό μακιγιάζ μεν, με λίγα προϊόντα, ακόμα και για αρχάριους και για αρχάριες, ακόμα και για όριμες επιδερμίδες. Ξεκινάω λέγοντας αυτό που λέω πάντα, καλό και ενυδατωμένο δέρμα. Δεν έχει σημασία με πόσα προϊόντα. Εντάξει, κορεάτικη βάση, αυτή θα σου κάνει θολότητα στους πόρους, αυτή θα απομακρύνει λεπτές γραμμές, βαθιές ρητίδες και στη συνέχεια ένα προϊόν, το Cushion από Big Woman. Αυτό, το Javine de Seoul. Δες πόσο εύκολα, δεν χρειάζεται να είσαι επαγγελματίας, είδες με λίγες μόνο πινελιές, με το τζέσι από το πινέλο, ομοιομορφία στην επιδερμίδα και απόλυτη κάλυψη. Στη συνέχεια, ένα κονσίλερ, όχι 2-3, Gentle Nude, η απόχρωση 402, από mpshop.gr. Ψεκάζουμε λίγο το πινέλο μας με Scandal Illusion, τα μοναριστές κινησούλες και η απόλυτη κάλυψη. Τα μοναριστές λοιπόν κινησούλες και στη συνέχεια προχωράμε σε κάτι πάρα πολύ απλό που μπορεί να το χρειάζεσαι, μπορεί και όχι. Εγώ το χρειάζομαι γιατί παλιά που είχα περάσει ένα δύσκολο ατύχημα μου είχαν καεί κάποια σημεία του προσώπου μου, οπότε πρέπει να γεμίζω παρόλο το microblending που κάνω. Περνάω και με τη μάσκαρα των φρυδιών από πάνω. Αυτό το βήμα για σένα, αν έχεις φρύδια, είναι προαιρετικό. Απλά φρόντιζε πάντα τουλάχιστον να τα έχεις καλοδιατηρημένα και χτενισμένα. Τερακότα, αγαπημένη τερακότα, bronzer από Dr. Clinique. Έχουμε κωδικό ANA30 σε όλο το bslab.gr που λύγει αύριο Δευτέρα πρωί. Περνάω και την περιοχή των ματιών προς τα έξω και λίγο στη μυτούλα. Εδώ βάζω ρούζ και ίσως η απορία σου είναι γιατί έβαλα τόσο πολύ ή γιατί δεν έχω βάλει πούδρα ακόμα. Γιατί πρέπει να σου εξασφαλίσω σταθερότητα και αυτό που είπες, να μην φεύγει όσες ώρες και αν χρειαστεί να λείπεις από το σπίτι και όσο και αν υδρώνεις λόγω ημινόπαυσης. Θα τοποθετείς λοιπόν στο τέλος και έτσι θα κλειδώνεις το αποτέλεσμα. Οπότε αφού θα βάλεις πούδρα πάνω από το ρούς, δεν πειράζει να βάλεις περισσότερη ποσότητα. Εδώ παίρνω κορεάτικη σκιά, μία σκιά που θεωρώ ότι θα πηγαίνει και σε μελαχρινές και σε ξανθιές και σε ginger. Απλώνω σε όλη την περιοχή του ματιού και στα χείλη εννοείται για να κρατήσει το κραγιόν περισσότερες ώρες. Ένα μολυβάκι από τα Sephora, απλό, μαλακό, μαύρο. Αχ, αυτή η γραμμή πόσο σας ανησυχεί. Κοίταξε πόσο εύκολα γίνεται. Κάνε το κι εσύ, σε παρακαλώ. Βγάζε λίγο στην άκρη, κοίτα, μη σε νοιάζει να είναι ίσιο, μη σε νοιάζει να είναι ωραίο. Απλά πήγαινε ΣΥΡΙΖΑ στις φλεφαρίδες σου και κάνε μία έτσι τσακ με το νυχάκι σου. Δεν πρόκειται να κάνεις ποτέ λάθος. Δεν έχεις νυχάκι με μία μπατονέτα. Πίστεψέ με, δεν θα ξαναχρησιμοποιήσεις άλλη τεχνική. Δεν χρειάζεται να είσαι master chef για να πετυχαίνεις τα πάντα. Και λερώθηκες, δεν την έκανες ίδια. Πάρε λίγο από το bronzer σου, σε παρακαλώ πάρα πολύ, και παίρνω το από πάνω. Και δεν θα καταλάβει κανένας τίποτα. Όλοι έχουμε δικαίωμα στο μακιγιάζ, όσο χρονών και να είμαστε. Και μάσκαρα που συνιστώ σίγουρα και έχω αγαπήσει και θα το έχεις καταλάβει από τα τελευταία βίντεο, είναι αυτή εδώ της Ακάμνια, που καθημερινά, αν δεν έχεις κάπου ιδιαίτερα να πας, μπορείς να φοράς μόνο τη μάσκαρα όπως εγώ τώρα. Αν έχεις όμως κάπου να πας, πάρα πολύ εύκολα, περνώντας τις ίνες του τσαγιού, όλοι θα σε ρωτάνε ποιες βλεφαρίδες ψεύτικες φοράς. Έχω πάθει σοκ με τη νέα δημιουργία της Ακάμνια, της κυρίας Κατερίνα Πίτσιου, που σε λίγη ώρα στο Instagram θα έχω τη χαρά και τη τιμή να φιλοξενήσω, να μας πει τα νέα και ίσως να μας δώσει και εκπτωτικό κωδικό, θα δούμε, θα σε ενημερώσω εννοείται. Παιδιά, δείτε βλεφαρίδες. Είναι σοκ και όσο πιο έντονες τις θέλεις, τόσο πιο πολλές φορές περνάς τη μάσκαρα. Να, σου αφήνει αυτό που είδες να πέφτει στο μάγουλό μου. Είναι σαν από τσάι, είναι καταπληκτικό. Εδώ χτύπησε το τηλέφωνο και έχασε το lip combo. Είναι Dr. Clinic το 04 το σταθερό κραγιόν και το νούμερο 11 lip liner από δόση αρωμάτων. Κλείδωσα και έτοιμη. Φιλιά!